κόμματα φέρουν το μεγαλύτερο μερίδιο. Ο κόσμος πλέον έχει απελπιστεί. Αντιμετωπίζει όλους τους πολιτικούς οριζόντια. Δεν πιστεύει ότι κάτι πραγματικά μπορεί να αλλάξει. Με την πολιτική που ακολουθείτε, δεν μπορεί να διακρίνει φως στο τούνελ, μια ακτίδα αισιοδοξίας. Δυστυχώς όμως δεν προσπαθεί κιόλας. Στη δημοκρατία δεν υπάρχουν αδιέξοδα. Οι πολιτικοί είναι εκπρόσωποι του λαού και αντλούν τη δύναμή τους από τους πολίτες που τους εκλέγουν. Και αυτό αποτελεί τη μέγιστη δύναμη που έχουμε να διαχειριστούμε. Αρκεί να συμφωνήσουμε σε κάποιες αρχές που για όλους μας θα είναι αδιαπραγμάτευτες. Αρχές που ο πρόεδρος μας, ο Αντώνης Σαμαράς, έχει εισάγει στο πολιτικό στίβο. Αρχές που θα ενισχύουν την αξιοκρατία και τις ηθικές αξίες. Αρχές που θα απελευθερώνουν την αποδεδειγμένη δημιουργικότητα και επιχειρηματικότητα που μας διακρίνει, δημιουργώντας ένα σταθερό, υγιές και δυναμικό περιβάλλον ανάπτυξης. Αρχές που θα αναδεικνύουν τη συλλογικότητα, τη σύνθεση απόψεων και την παραγωγή ιδεών και δράσεων με εμπνευστές όλους εμάς και αναφορά στην τοπική κοινωνία. Σήμερα περισσότερο από ποτέ υπάρχει η ανάγκη να διαμορφώσουμε μια νέα σχέση με την πολιτική. Το απαιτούν οι συνθήκες, το απαιτούν οι πολίτες. Και το εκφράζουν καθημερινά με τη στάση τους και με τη συμπεριφορά τους. Συνεχίζουμε σήμερα λοιπόν την επικοινωνία δράση μας, υλοποιώντας μια εκδήλωση με διπλό περιεχόμενο. Το πολιτικό, σε μια εποχή που οι θέσεις και οι προτάσεις μας καθημερινά δικαιώνονται. Σε μια εποχή που ασκούμε ανταλλάτευτη, εμπεριστατωμένη και δίκαιη για τους πολίτες αντιπολιτευτική δράση. Πλούσια σε ανάλυση, απλουστευμένη και ρεαλιστική με γνώμονα να φτάσει μέχρι τον τελευταίο πολίτη της χώρας μας. Η παραγωγή πολιτικής όμως, στην εποχή που διανύουμε, απαιτείται να προκύπτει μέσα από τη διαδραστικότητα. Ας αναδείξουμε εμείς τις λύσεις στα προβλήματα που μας απασχολούν. Ας θέσουμε εμείς τις βάσεις για τη διαμόρφωση του κυβερνητικού μας προγράμματος. Ας μπούμε όλοι μαζί στη δράση και να σταματήσουμε να είμαστε απλοί παρατηρητές. Και το κοινωνικό περιεχόμενο που έχει να κάνει με τη στήριξη των μεσηνιακών προϊόντων και επιχειρήσεων. Όλοι σήμερα πήρατε μια γεύση από την πλούσια ποικιλία προϊόντων που διαθέτει ο νομός μας. Οφείλουμε να διαμορφώσουμε μια σχέση αλληλεγγύης μεταξύ μας. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε πως μόνο ενωμένοι μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στη δύσκολη εποχή που διανύουμε. Ας αποκτήσουμε λοιπόν μεσηνιακή καταναλωτική συνείδηση. Ψάξτε την ετικέτα του προϊόντος. Ακόμα και με μια μικρή διαφορά στην τιμή, προτιμήστε τον κόπο του συμπατριώτη μας. Επενδύστε σε τοπικά καταστήματα. Έτσι χτυπάμε την ανεργία και στηρίζουμε την τοπική μας οικονομία. Στόχος μας είναι, φεύγοντας όλοι από εδώ, να έχουμε κερδίσει κάτι. Να ενημερωθούμε και να μπορέσουμε να ενημερώσουμε. Συμμέτοχοι όλοι σε μια πορεία με αυτά τα χαρακτηριστικά, μπορούμε να ξαναζωντανέψουμε την ελπίδα για το αύριο. Μπορούμε να επαναφέρουμε την πολιτική ως βασικό εργαλείο προσέγγισης, ανάλυσης και σχεδιασμού δράσεων και προγραμμάτων. Μπορούμε εν τέλει να προσπαθήσουμε όλοι μας για κάτι καλύτερο. Σας ευχαριστώ πολύ.